Θα σας δείξω πώς καθαρίζουμε πελαμίδι για να κάνουμε λακκέρδα. Πάμε. Έλα από εκεί. Κάνε παύση τώρα. Κάνε παύση τώρα. Καλώς είναι. Πάμε. Αυτά. Ας πάτε εκεί πέρα. Ναι. Βγάζουμε το δερματάκι. Πάρε τώρα λίγο βιντεάκι. Λίγο ακόμα. Πάμε. Πάψε. Βγάζουμε τις τελευταίες τσίτες. Το βάζουμε, παιδιά, στο νερό με πάγο 3-4 ώρες να φύγει το αίμα. Και μετά παστώνουμε. Αυτό. Δείξαμε λίγο. Τέλος μας. Μετά από 2 μέρες πάσχωμα έχουμε το τέλειο. Κοιτάξτε. Πάρε λίγο να το δείξει καλά. Παιδιά, τώρα τι συζητάμε, έτσι. Όφου με φακές και φασολάδα, τέλειο, χειμερινό, πολύ ωραίο. Δοκιμάστε.